Αυτό το μηχανάκι το έχουμε κάνει 1000 μετατροπές. Το έχουμε κάνει με 3 ρόδες. Το έχουμε συγχύσει από το πλάι, γιατί φρακάριζε από πίσω και έμειζε χόρτα και έπρεπε κάθε λίγο και λιγάκι να το καθαρίζουμε. Τώρα δεν φρακάρει τίποτα. Τα ανοίξαμε και μια τρύπα από αριστερά και είμαστε όλα είναι μια χαρά. Η ρόδα η μπροστινή είναι όλα τα λεφτά. Δεν χρειάζεται να πατάμε πίσω για να γυρνάμε το μηχανάκι. Κοιτάξτε τι ωραία που στρίβει με μία ρόδα μπροστά. Στο πλάι πετάει πολύ κορτάρι, δεν στο πόνι από πίσω, το γλιτώσαμε αυτό. Δεν χρειάζεται να σταματάμε να καθαρίζουμε από πίσω το μηχανάκι. Κάτι έχει πάρει τώρα στην θεωρητή. Δεν τίποτα, θα φύγει. Και ένα ξύλο. Έλα! Πετάει και από τη μια χόρτο και από την άλλη. Και από εδώ μπροστά πετάει χόρτο.